Λιάκο! Γεια διε! Καταρχάς, τι κάνεις εδώ και τι δουλειά έχεις στο κρεβάτι μου? Κάπου πρέπει να μείνω κι εγώ. Η μαμά με τον παπά χωρίζουν. Μαμά! Μαμά! Έρχομαι, τι είναι. Τι έγινε μέσα σε αυτό το σπίτι? Κάτι έγινε στην οικογένειά μας, αγάπη μου. Κάτι πάθαμε, μας μάτιαξαν. Θα κάνω ευχέλαιο. Ναι. Και δεν μου λες, ρε μαμά, η Αλεξάνδρα πού είναι? Στο δικηγόρο της. Πες μου τι έγινε με σένα. Τι να γίνει, μωρέ, την ξέρεις τώρα την Ανά, νευρικούλα. Τα πήρε ξαφνικά έτσι και χωρίς λόγο. Της είπε να αλλάξουμε σπίτι, να αλλάξουμε περιοχή και να αλλάξει σχολείο. Τα πήρε στα κρανία η μάμα μου. Και εγώ τα ίδια τραβάω με τους δικούς μου. Αποφάσισε να έρθουμε να ζούμε μαζί σου. Που είναι και μεγάλη του σπίτι και σε καλή περιοχή. Και εμείς γι' αυτό είμαστε εδώ. Ήρθαμε να μείνουμε μαζί σας. Μαμά, πες κάτι σε παρακαλώ. Τι να πω, παιδάκι μου. Τα είπαν όλα στην τηλεόραση. Μας ψεκάζουν. Περνούν αεροπλάνα στον ουρανό και ρίχνουν πράγμα. Φαίνεται τους ξέφυγε και το ρίξαν όλα πάνω στο σπίτι μας.